Καλημέρα σας. Πήγα να πω εντωμεταξύ αυτό που λέω Καρπάς τώρα, Σάκης, ξυπνήσατε? Μου βγαίνει πάντα αυθόρμητα και πάντα το κόβω. Σήμερα αναγκάστηκα λίγο να το εκφράσω. Βρισκόμαστε λίγο έξω από τη Χαλκίδα. Κατευθυνόμαστε προς Μαντούδι. Πάμε να πάρουμε τη Σοφία που γυρνάει από Σκόπελο με το καράβι για να περάσει και λίγο μαζί μας το υπόλοιπο της άδειάς της. Εννοείται πως δεν πήγα Σκόπελο μαζί της γιατί λόγω δουλειάς δεν υπάρχει ο χρόνος. Δεν πειράζει, όμως λένε ότι αν είναι η γυναίκα σου χαρούμενη είσαι και εσύ χαρούμενος. Οπότε μια χαρά. Και το πλάνο σήμερα έχει ως εξής. Θα πάμε σε μια φοβερή παραλία που μου έδειξε ο φίλος μου Κωνσταντίνος ο Πουλόπουλος, που λέγεται Δαφνοπόταμος. Είναι ακριβώς οριακά δίπλα από το λιμάνι που θα πάρω τη Σοφία, στο Μαντούδι. Οπότε δεν χάνω ευκαιρία, αφού πάω από εκεί, να πάω κι εγώ να διαπιστώσω όσα μου είπε. Και στο γύρνα θα σταματήσουμε σε κάποιες λίμνες που έχουν δημιουργηθεί σε κάτι παλιά λατομεία εκεί στη Βόρεια Εύβοια. Οπότε θα κάνουμε στάση και εκεί γιατί είναι πολύ γραφικά. Να βγάλουμε ωραίες φωτογραφίες, ωραία πλάνα, να σας τα δείξουμε, να αράξουμε, να πιούμε λίγο τον καφέ μας εκεί και το βράδυ να επιστρέψουμε στη βάση μας. Δεν θα διανυκτερεύσουμε έξω, αν και έχω τη σκηνή από πάνω. Λόγω χρόνου αύριο δεν βγαίνει να είμαστε εκτός, έχω κάτι δουλειές, οπότε θα αρκεστούμε στο μονοήμερο. Οπότε τα λέμε στο λιμάνι. Έφτασε το φοβερό C-Jet, Speedrunner Jet 2. Τι ονόματα είναι αυτά, ρε φίλε? Τι marketing είναι αυτό? Εκεί τώρα θα βγουνε σαν τις ορδές. Λες και ανοίξανε μαντρί να βγουν τα πρόβατα, θα βγουνε. Βγαίνει η Σοφία, την επιβιβάζουμε και φύγαμε για Δαφνοπόταμο, που είναι ακριβώς από εκεί πίσω, τέρμα από εκεί. Κάνα 10 λεπτό να υπολογίζω, βασικά 20 λεπτό θα πω, να είμαι μέσα σε όλα. Σε κάνα 20 λεπτό θα είμαστε εκεί μετά. Σας έλειψε? Χρόνια και ζαμάνια, πες τους. Χρόνια και ζαμάνια. Η απουσία μου ήταν αισθητή, το ξέρω. Ναι, όντως. Σε πολλά βιντεάκια σερί ήταν ένα πλήγμα. Λοιπόν, 5 λεπτά, 3,2 χιλιόμετρα μας το λέει, από εδώ τώρα που την πήρα μέχρι την παραλία. Λογικά θα είναι και λίγο παραπάνω γιατί βλέπω το GPS το έχει διαβάσει λίγο αλλιώς. Πολύ μικρή διαδρομή. Τίποτα. Λοιπόν, off we go. Μ' αρέσει που έχει ταμπέλα που λέει απαγορεύεται μελίσια και το μόνο που έχουμε δει είναι μελίσια στο δρόμο. Απορώ γιατί έχει καν άσφαλτο. Γιατί? Αδραχωματόδρομος. Ήταν λίγο δυσπρόσιτο. Λίγο, τόσο όσο. Πάμε δεξιά εμείς. Yeah! Δεν έλεγες τίποτα άλλο. Ναι.
Αντίο άσφαλτο, δεν σε θέλουμε. Le Kachik. Oh, le Kachik. Λίγο μετά από αυτό το στιγμιότυπο βγάζω την κάρτα από το Osmo, τη βάζω στο drone, σηκώνω το drone, εκεί ακολουθάω τα αμάξι, πλάνο κινηματογραφικό, το σηκώνω, κάνω πλάνο θάλασσας εκεί της παραλίας να φανεί όλο. Γυρνάω εδώ, βάζω την κάρτα στο Mac, crash όλα τα αρχεία, δεν μπορούσα καν να τα ανακτήσω, ούτε preview μπορούσα να τα κάνω από την οθόνη του κινητού συνδεδεμένο με το drone. Αυτά. Μπράβο Δημήτρη. Θα τα δείτε τώρα όλα μόνο από τη γη, ένα αέριο, τίποτα. Μιλάμε γλιστράει, δηλαδή δεν μπορώ να το εξηγήσω πόσο πολύ γλιστράει. Έφαγε μια τούμπα η Σοφία πριν, αλλά δεν τράβαγα. Φοβερή τούμπα. Έρθει μέσα στο μαντούδι να πάρουμε ένα σουβλάκι και νιώθω ότι είμαι σε western. Δεν έχει κανέναν. Είναι όλα κλειστά. Δεν περπατάει άνθρωπος. Δεν υπάρχει κανένας έξω. Τίποτα. Δεν ακούγονται φωνές, δεν ακούγονται πουλιά. Τα καταφέραμε. No. Τι κάνεις? No. Κοίτα πως είναι, δεν ξέρεις πως φαίνεσαι, αλήθεια σου λέω. No. Πού ήρθαμε? Εδώ λίγο πιο έξω από το μαντούδι, να φάμε. Κοντά στις λίμνες. Κοντά στις λίμνες που θα πάμε. Βρήκαμε εδώ πέρα ένα ωραίο κτήμα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά. Λοιπόν, ακούστε λίγο και στην Coca-Cola, έχετε ξεκινήσει να έχουμε προβλήματα στις σχέσεις μας. Τώρα ας πούμε, ήρθε αυτό. Και πρέπει εγώ τώρα να δίνω εξηγήσεις. Όχι, δεν έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, και ακριβώς στον πίσω δρόμο έχει ένα γομετόδρομο και ξεκινάει ο δρόμος για να πάμε στις λιμνούλες. Οι οποίες αυτές οι λίμνες είναι από παλιά λατομεία. Γενικότερα περιοχή είμαστε μεταξύ Προκόπη και Μαντούδη. Έχει μία βλέπω εδώ, 3, 4 σε ένα μέρος, μαζεμένες. Λίμνη Κυραία λέγεται, στα Καλύβια, λίγο πιο κάτω, έχει άλλες 3 εκεί. Άλλη μία συστοιχεία με τέτοιες στην περιοχή Παγόντας και έχει 2 εκεί, 3. Μία μικρούλα πολύ και 2 μεγάλες. Σε αυτές δεν νομίζω να πάμε σήμερα, ίσως πάμε μόνο σε αυτές εδώ πέρα στο Προκόπη και στα Καλύβια. Στο Προκόπη. Λοιπόν, τρώμε, μας αμπουκιάζουμε και συνεχίζουμε.
κάτσαμε καθόλου να βγάλουμε με το Osmo ή με την κάμερα. Πιστεύω αυτό το μέρος δεν έχει να σου δώσει κάτι από την οπτική του ανθρώπου παρά μόνο 1-2 σποτάκια. Όλη η ουσία είναι να πας ψηλά ή με το drone που σήκωσα και να το δεις έτσι. Έτσι και εγώ αποφάσισα να σας αφήσω να το απολαύσετε με τα πλάνα του drone μόνο, δεν χρειάζεται να πω κάτι. Φοβερό το μέρος, πολύ ιδιαίτερο. Τώρα θα κάνουμε μια off-road διαδρομή σε τελείως άγνωστα μέρη. Να φτάσουμε στα κάτω ορυχεία, στην περιοχή των Καλυβιών. Τα οποία από ό,τι μας είπαν εδώ πέρα, μίλησα πριν με έναν ντόπιο, ότι είναι πιο εντυπωσιακό από αυτό. Και αυτή την εποχή βγάζει και κάτι σαν ροζ το νερό. Οπότε ανυπομονώ να δω τι είναι έτσι. Εντάξει, εξοπλίστηκες και εσύ με καφέ, έτοιμη? Πήγε να πάρει ο ύπνος. Θα έσβηνε εδώ επί τόπου. Θα μπούμε μες στην αντιπυρική. Έπρεπε να πάμε πίσω απλά. Έπρεπε να πάμε πίσω αριστερά. Ρε Google! Αντικειμενικά, βλέπεις από τους δορυφόρους σου αυτό το πράγμα και το βαφτίζεις δρόμο από το Maps. Θα μου πεις και εσύ κάνεις off-road με Google Maps. Πάρτα. Οκ. Δεκτό. Αλλά πες, δεν έχω λεφτά να πάρω το GEA, το πληρωμένο, ή κάποιο άλλο. Εν τω μεταξύ, ενέτη 2025 αυτό δεν είναι αντιπυρική ζώνη. Δεν υπάρχει. Έχει κάνει κυλίδωση από εκεί, σε κλάσματα. Τι έχει κάνει? Κυλίδωση. Δεν ξέρεις την κυλίδωση? Να μελετήσεις. Στη φωτιά. Δεν είμαι εγώ πυροσβέστης εδώ. Ποιος είναι? Εσύ. Οπότε κατεβαίνουμε πλαγιές και τέτοια. Θέλει οπωσδήποτε να βάζει αυτό να βλέπει. Μ' αρέσει να βλέπω τις μοίρες. Τις μοίρες. Τα είπα όλα εδώ πέρα. Δεν έχει καμία μοίρα. Τι έγινε, ρε παιδιά? Τι έκανες? Με το που μίλησες έσβησε. Και είναι η δεύτερη φορά. Πριν λες ωραίος δρόμος. Και με το που το λες είχε φάγωμα τέτοιο. Τι έβαλες εδώ να έρθουμε να δούμε? Το γεφυράκι των Καλυβιών. Πρέπει να κατέβω, να το δείξω. Διότι είναι τόσο αξιοσημείωτο που πρέπει να κατέβω να το δείξω στον κόσμο. Να κατεβώ? Ό,τι να είναι. Έχω συγχυστεί από το δέος. Πω! Έχει και νερό. 2012. Πώς νιώθεις? Γεφυράρα, έτσι? Έχω ανατριχιάσει. Εγώ ξέρεις δε φίλε, κάτσε πριν πολλά χρόνια μπορεί μόνο από αυτό να μπορούσες να μπεις στο χωριό. Εγώ θα ζητούσα... Δεν μπορούσε να περάσει το ριάκι αλλιώς. Θα ζητούσα το λιγότερο συγγνώμη. Περίμενε, από τον κόσμο κάτι αρχικά. Περίμενε. Από τον κόσμο αρχικά. Να, κοίτα. Σκέψου εδώ, άμα πας από Κολυμπήθρα, κοίτα, καταράκτη τι κάνει. Εδώ κάνει καταράκτη από τα δάκρυα θα κάνει ο κόσμος. Εντάξει φίλε, δεν μπορεί να τα υπολογίσεις όλα. Συγγνώμη, στο Google τι είδες ακριβώς? Αυτό στο έχουν βάλει, στο έχουν μεγενθύνει, το έχουν κάνει Photoshop, τι έχουν κάνει? Το έχουν κάνει, θα σου πω. Είχε μια φωτογραφία, την πηγή είδα σίγουρα, αυτό είδα σίγουρα, αυτό δεν το θυμάμαι το είδα. Ή να ξέρεις, μπορεί να ήταν η οπτική τέτοια που να νόμιζα πως είναι κάτι τεράστιο. Δεν φταίω ρε φίλε. Άρα είσαι ένα θύμα. Σκέψου εδώ, να ράξεις εδώ, να ψήσεις. Να πιεις καφέ. Άκου, το νεράκι τρέχει. Είσαι ένα θύμα λοιπόν. Όχι. Εσύ Θες είσαι να ένα ανεβείς, θύμα, να σε βγάλω. είσαι ένα θύμα της γενναίας αυτής που δεν μπορείς να εκτιμήσεις την
άπειρη ομορφιά που σου προσφέρει και ηρεμία αυτό το πράγμα. Κοίτα εδώ μαγεία μέσα, πώς χάει το φως. Συγγνώμη, έχει κάτι η γενιά μου επειδή είμαι του 6 και επειδή εσύ είσαι του 99. Έμαθε και ο κόσμος τη διαφορά. Βλέπω να πέφτεις. Εντάξει, εγώ δεν ανεβαίνω. Δεν χρειάζεται. Φύγε μωρέ από εκεί. Φύγε, ας τις μελισσούλες τώρα. Εντάξει, το είδαμε το γεφυράκι, πάμε. Πάμε να συνεχίσουμε να πάμε στις λίμνες. Εν τω μεταξύ, αυτό το εργοτάξιο που είμαστε τώρα λειτουργεί κανονικά, δεν ξέρω αν σας το είπα Δημήτρης. Δηλαδή ακούμε τώρα τις φαγάνες και τα φορτηγά που είναι από εκεί και λειτουργούν κανονικά. Τώρα δεν ξέρω αν κάνουν εξόριξη ακόμα, πώς το είπαμε, λευκόλιθο. Λευκόλιθο. Αλλά κάτι κάνουν σίγουρα. Ταμπέλα, μια τεράστια ταμπέλα που απαγορεύεται ίσως στο σημείο της εργασίας. Αλλά πάμε εμείς τώρα. Εδώ το πάνε κομμάτια το έργο. Ρε φίλε, αυτές που θέλω να πάμε είναι εκεί. Μόνο από εδώ έχει δρόμο. Ναι. Έχει και έναν κυκλικό τεράστιο. Μόλις είχαμε μία συμφωνία. Απόφαση στιγμής. Απόφαση στιγμής. Όλα για όλα που λέμε. Ναι, λύθηκε η παρεξήγηση με τον πόφο των 50.000 ευρώ. Δεν θα κάνουμε την κυκλική διαδρομή γιατί είναι μεγάλη. Και είναι και χάλια δρόμος. Χάλια δεν είναι, απλά δεν είναι στρωμένος σαν τον άλλον. Και θα ρισκάρουμε να πάμε από το εργοτάξιο μέσα. Και αν μας πούνε κάτι μας είπαν. Ό,τι είναι τώρα. Το εγχείρημα πέτυχε. Περάσαμε το εργοτάξιο εδώ πέρα, δεν κάνει στα αρχίδια της πάντων. Μιλάμε εδώ, είναι φοβερό το τοπίο. Καλά. Σε λίγο έρχεται το τοπίο, σε λίγο. Which side are you taking? The choice could break you. So which side are you taking? The earth or sky? Which am I? Which side are you taking? The lie or the truth? The deception or the proof? Which side are you taking? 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 Πέρασε η ώρα. Και φεύγουμε. Σκοτεινιάζει ωριακά. Φεύγουμε. Επιστροφή Αθήνα. Επιστροφή Αθήνα. Θέλουμε και 2,5 ώρες γι' αυτό. Ναι. Ωραία εκδρομούλα ήτανε. Ό,τι πρέπει μονοήμερο. Θάλασσα δεν ευχαριστηθήκαμε μόνο.
Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Σκέφτομαι να κάνω ένα Q&A για να γνωριστούμε λίγο καλύτερα ή να σας πω 10 πράγματα, ξέρω εγώ, που μπορεί να θέλετε να με ρωτήσετε είτε για τα μάξι, είτε για τη φωτογραφία, είτε για μένα. Οπότε αφήστε μου από κάτω ένα σχόλιο με κάποια ερώτηση που θέλετε να μου κάνετε και θα κάνω ένα βιντεάκι καθαρό Q&A. Θα πάμε κάπου όμορφα και θα κάτσουμε να κάνουμε ένα βιντεάκι. Αυτά. Έχεις να πεις κάτι στον κόσμο που μας βλέπει? Χάρηκα που ξανά ήμουνα και επανήλθα στην παρέα. Γιατί έλειπα στα τελευταία? Είχες 2 βίντεο off. Είχες ρεπό. Και χάρηκα που επανήλθα. Λοιπόν, τα λέμε στο επόμενο.